Εδώ σας παρουσιάζουμε ένα γεμιστικό υγρών, το Mi31, το οποίο δέχεται να γεμίσει όλες τις συσκευασίες από 50 γραμμάρια μέχρι 20 κιλά. Σε αυτό το βίντεο θα σας επιδείξουμε τη συνεργασία του με υπολογιστή για απομακρυσμένο εποπτικό έλεγχο και συλλογή δεδομένων. Το πρόγραμμά του είναι αυτό όπως εμφανίζεται στην οθόνη σας. Υπάρχουν δύο σειρές με μνήμες, μία μνήμη σε κιλογράμμ, μία μνήμη σε λίτρα, η οποία υπολογίζεται αναγράφοντας από πάνω το ειδικό βάρος του υγρού. Εδώ για παράδειγμα έχουμε προγραμματίσει τη μνήμη των 750 γραμμαρίων. Το μπουκάλι αριστερά στην οθόνη σας ανταποκρίνεται, βάζω βάρος με το χέρι μου στο ζυγό, ανταποκρίνεται στις ενδείξεις του ζυγού. Και το βάρος που αναγράφεται από κάτω από το μπουκάλι είναι το τρέχον βάρος της ζύγησης. Εδώ θα γεμίσουμε, πάρα το start, ένα μπουκάλι με 750 γραμμάρια. Άδειασε μοναδοχείο. Εδώ θα στείλω μία μνήμη τώρα 500 γραμμαρίων. Ας στείλουμε την πιο μικρή 250 γραμμαρίων. Περίμενε. Πατάμε πάλι το start. Η συσκευή έβαλε 250 γραμμάρια στο μπουκάλι.